Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Η εκπομπή μας «Υγεία» με θέματα πρόληψης και ποιότητας ζωής θα ασχοληθεί σήμερα με τον πόνο στο στήθος. Τι πρέπει να ξέρετε? Ο πόνος στο στήθος μπορεί να είναι ένδειξη ότι υπάρχει ισχυμία μυοκαρδίου λόγω στεφανίας νόσου, μπορεί όμως να σχετίζεται και με άλλες παθήσεις. Είναι απαραίτητο κάθε φορά που υπάρχει πόνος στο στήθος να δίνετε ιδιαίτερη προσοχή. Το ιστορικό του πόνου, δηλαδή πότε εκδηλώνεται, τι κάνει ο ασθενής πριν και όταν νιώθει τον πόνο, είναι πληροφορίες που βοηθούν σε μεγάλο βαθμό στη διάγνωση της αιτίας που προκαλεί τον πόνο. Παράλληλα, δεν πρέπει να ξεχνούμε το γεγονός ότι η απουσία πόνου στο στήθος δεν σημαίνει κατά ανάγκη και απουσία καρδιακής πάθησης. Είναι γνωστό ότι μπορεί να υπάρχει σοβαρό πρόβλημα ισχυμίας του μυοκαρδίου λόγω στεφανίας νόσου, αλλά να μην υπάρχει πόνος στο στήθος. Οι κυριότερες αιτίες του πόνου στο στήθος είναι καρδιακές παθήσεις, η αθυρωμάτωση με στένωση των στεφανίων αγίων προκαλώντας ισχυμία στον καρδιακό μυ προκαλεί τον πόνο στη στιθάχη. Ο έντονος πόνος που νιώθει ο ασθενής στο έμφραγμα οφείλεται στην απόφραξη στεφανίων αγίων. Στην περικαρδίτιδα η φλεγμονή του περικαρδίου που μπορεί να συνοδεύεται και από συλλογή υγρού προκαλεί οξύ πόνο στο στήθος. Μυοσκελετικές παθήσεις του θώρακα, των ώμων, της σπονδυλικής στήλης, όπως για παράδειγμα η αρθρίτιδα του αφιένα, γαστροεντερολογικές παθήσεις, η γαστροϊσοφαγική πανιδρόμηση, οι παθήσεις της χολιδόχου κίστης, το έλκος του στομάχου ή του δωδεκαδακτύλου μπορούν να προκαλέσουν πόνο στο στήθος. Νευρολογικές παθήσεις, νευραλγίες των μεσοπλεύριων νεύρων. Βλέπουμε λοιπόν ότι πόνος στο στήθος δεν είναι συνώνυμο καρδιακής πάθησης. Υπάρχουν ορισμένες κλινικές ενδείξεις που βοηθούν στην αρχική έρευνα για την ανακάλυψη της πάθησης που ευθύνεται για τον πόνο στο στήθος. Ο πόνος στο στήθος λόγω καρδιοπάθειας εκδηλώνεται και επιδεινώνεται κυρίως κατά τη διάρκεια σωματικής προσπάθειας. Εάν ένας πόνος στο στήθος δεν επιδεινώνεται και δεν επισπεύδεται λόγω σωματικής προσπάθειας, πρέπει να αναζητηθούν και άλλοι λόγοι πρόκλησής του. Επίσης, ο πόνος στο στήθος λόγω καρδιοπάθειας μπορεί να επεκτείνεται στο βραχίωνα, στη σιαγώνα, στην πλάτη και στον υπόλοιπο θώρακα. Στις παθήσεις του περικαρδίου που είναι η μεμβράνη που περιβάλλει την καρδιά, προκαλείται φλεγμονή και είδημα. Δημιουργείται έτσι πίεση στις καταλήξεις των νεύρων. Το αποτέλεσμα στην περικαρδίτιδα είναι η αναπνοή και μερικές κινήσεις του σώματος να συνοδεύονται από οξύ πόνο. Ο πόνος αυτός είναι ανάλογος αυτού που αισθάνονται οι ασθενείς που έχουν πλευρίτιδα. Ο πόνος στο στήθος λόγω ισχυμίας του μυοκαρδίου έχει ορισμένα χαρακτηριστικά εκτός από την επέκτασή του στη σιαγώνα, στους βραχίονες, στο θώρακα και στην πλάτη που βοηθούν στη διάγνωση. Ο πόνος λόγω καρδιοπάθειας περιγράφεται από τους ασθενείς σαν ένα σφίξιμο από μέγενη ή σαν ελέφαντας που στέκεται πάνω στο στήθος. Στις γυναίκες ο πόνος στο στήθος λόγω καρδιοπάθειας είναι σπανιότερος. Αντίθετα, οι γυναίκες παρουσιάζουν συχνότερα δυσκολίες αναπνοής, βραχύπνοια και κούραση. Στις περιπτώσεις που ο πόνος στο στήθος οφείλεται σε μυοσκελετικές αιτιολογίες, τότε πιθανόν να εντοπίζεται σημείο στο οποίο ο πόνος προκαλείται ή επιδεινώνεται με την επαφή, την πίεση ή με την κίνηση. Ο πόνος στήθους που σχετίζεται με το πεπτικό σύστημα και όχι με καρδιοπάθεια έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Εάν ο πόνος εκδηλώνεται κατά τη διάρκεια του φαγητού, πιθανό να έχει σχέση με πάθηση της χολιδόχου κίστης. Εάν ο πόνος υπάρχει όταν το στομάχι είναι άδειο, τότε πιθανό να έχει σχέση με έλκος στο στομάχι ή το δεκαδάκτυλο. Τελειώνοντας, θέλω να τονίσω ότι είναι απαραίτητο να μην παραμιλείτε οποιοδήποτε πόνο στο στήθος. Η συμβολή του γιατρού είναι απαραίτητη εάν υπάρχει αμφιβολία για την αιτία πρόκλησης του πόνου. Η έγκυρη διάγνωση και αντιμετώπιση μπορούν να αποτρέψουν χειρότερη εξέλιξη, ιδιαίτερα εάν ο πόνος οφείλεται σε ισχυμία του μυοκαρδίου.
Σας ευχαριστούμε που ήσταν κοντά μας, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.